ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε κάθε χρόνο είναι οι αναπληρωτές, είναι οι τοποθετήσεις τελευταίας στιγμής, τα κενά που ξεκινάει το σχολείο πάντα με κενά. Στέφανος Λαδικός, πρόεδρος Πανελλήνιας Ένωσης Αναπληρωτών Φυσικής Αγωγής, όπου αντιμετωπίζουν δύο προβλήματα. Το ένα που αντιμετωπίζουν όλοι οι αναπληρωτές καθηγητές και δάσκαλοι, και το άλλο που αντιμετωπίζουν οι γυμναστές στα σχολεία που κάνουν μάθημα κολύμβησης στο Θρανείο στην πραγματικότητα. Καλημερίζω τον κύριο Λαδικό. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή της πρόσκλησης. Τώρα, να σας πω την αλήθεια, κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Θα μπορούσα να βάλω, φαντάζομαι, σε επανάληψη τη συζήτηση που είχα κάνει τέτοιες μέρες πέρυσι. Δεν θα άλλαζε πολύ το τι έχουμε να συζητήσουμε με τον συνάδελφό σας που συζητούσα πέρυσι. Δυστυχώς θα κληθώ να σας διορθώσω σε εισαγωγικά. Είναι χειρότερα. Θα μου το επιτρέψετε, ναι. Αυτό δεν είναι ούτε μόνο δύο τα προβλήματα, ναι. Και δυστυχώς φέτος είναι, για ανεξήγητο λόγο, διωγγωμένα. Ωραία. Για πείτε μας. Ενώ θα έπρεπε να είμαστε σε καλύτερη μοίρα, δεν έχουμε καταλάβει ακόμα. Από την προηγούμενη Πέμπτη που έγιναν οι ανακοινώσεις προσλήψεων της πρώτης φάσης, είμαστε λίγο χαμένοι. Θα σας εξηγήσω το λόγο. Ναι. Τα νούμερα τα δικά μας θα έπρεπε να είναι διαφορετικά φέτος, προς το καλύτερο. Διαφορετικά προς το καλύτερο, διότι είχαμε την διεύρυνση του μαθήματος της κολύμβησης με ό,τι αστερίσκους αυτό συνεπάγεται σε σχέση με αυτά που είπατε, και σε ακόμα μια τάξη, στην Τετάρτη Δημοτικού, και με βάση τα λεγόμενα της κυρίας Υπουργού θα έπρεπε αυτό να δημιουργήσει 80 με 100 λειτουργικά επιπλέον κενά, άρα σημαίνει προσλήψεις αναπληρωτών, εφόσον είναι λειτουργικά κενά, σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Ακόμα, λόγω λιγότερων διορισμών σε σχέση με τις αποχωρήσεις, θα έπρεπε πάλι να αυξηθούν. Πότε αποφασίστηκε να γίνει μάθημα και στην Τετάρτη Δημοτικού? Αυτό νομίζω δουλευόταν από πέρυσι. Έχει ανακοινωθεί σε εμάς από το καλοκαίρι, όταν παλεύαμε για επιπλέον διορισμούς. Ναι. Άρα εννοώ ότι είχε χρόνο το αρμόδιο Υπουργείο, είχε χρόνο η κυβέρνηση να δει ποιες είναι οι ανάγκες και να καλυφθούν αυτές οι ανάγκες. Δεν μην ξεκινήσουμε δηλαδή τη σχολική χρονιά με κενά. Βέβαια. Και το παράδοξο είναι ότι το Υπουργείο, γιατί έχουμε κάνει και εμείς τηλεφωνικές επικοινωνίες με αρκετές διευθύνσεις, το Υπουργείο δεν ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις των διευθύνσεων, άσχετα αν σε εμάς υποστηρίζει πως έχει πάρει λάθος στοιχεία και γι' αυτό έγιναν λίγες προσλήψεις στην πρώτη φάση. Σε επικοινωνία που έχουμε με διάφορες διευθύνσεις, μπορεί μια διεύθυνση να έχει ζητήσει 45 συναδέλφους και να έστειλε το Υπουργείο 14. Εγώ να δεχτώ... Οι υπόλοιποι 30 δηλαδή είναι κενά. Και βέβαια, εγώ να δεχτώ ότι κάποιες διευθύνσεις μπορεί να μην έχουν κάνει σωστά τη δουλειά τους. Να μου επιτρέψετε να σας πω βέβαια ότι αν κάποιες διευθύνσεις δεν έχουν κάνει σωστά τη δουλειά τους, εγώ αν ήμουν το Υπουργείο, θα έπρεπε να τους τονίσω την αναγκαιότητα να κάνουν σωστά τη δουλειά τους, γιατί καλά, προφανώς. Εγώ εκτίθομαι. Προφανώς, τι συζητάμε. Φαντάζομαι όταν εμείς δεν κάνουμε καλά τη δουλειά μας, αξιολογούμαστε. Ναι. Και αν κριθούμε ανεπαρκείς, δεν ξέρω τι προβλέπετε. Άρα η χρονιά ξεκινάει σε επίπεδο κενών χειρότερα από ό,τι ξεκίνησε η περσινή. Και βέβαια, όταν εμείς τα προηγούμενα 3 χρόνια, για να σας δώσω να καταλάβετε, είχαμε στην πρώτη φάση γύρω στα 1000 προσλήψεις, φέτος έγιναν μόλις 548. Και όπως σας είπα, όταν τα προηγούμενα χρόνια είχαμε γύρω στους 1.700 συνολικά αναπληρωτές σε όλες τις φάσεις του έτους, και φέτος θα έπρεπε να έχουμε συν 100 λόγω της κολύμβησης και στην Τετάρτη Δημοτικού, και συν άλλες περίπου 100 με 150 λόγω της διαφοράς των συνταξιδοτήσεων με τις προσλήψεις, με τους διορισμούς που έγιναν το καλοκαίρι, αυτό το νούμερο θα φτάσει ή θα υπερβεί τους 2.000 διορισμούς. Με μοναδικό αστερίσκο, για να βοηθήσω και λίγο το Υπουργείο και για να είμαι δίκαιος, γιατί θέλω να είμαι δίκαιος,
το μόνο πρόβλημα είναι οι συγχωνεύσεις σχολείων λόγω του δημογραφικού προβλήματος. Σωστό. Οπότε πόσες θα είναι επιτέλους αυτές οι συγχωνεύσεις? Τόσα κολυμβητήρια που μπορούν τα παιδιά να κάνουν μάθημα κολύμβησης μέχρι και την Τετάρτη Δημοτικού. Κοιτάξτε να δείτε, τόσα κολυμβητήρια δεν έχουμε. Η αλήθεια είναι ότι εγώ πάλι να δεχτώ ότι γίνεται μια προσπάθεια, όσο απομακρυσμένα κι αν είναι σε μια περιφέρεια κάποια κολυμβητήρια, έστω και για το λίγο χρονικό διάστημα, γιατί μιλάμε για τρίμηνα που πηγαίνει κάθε σχολείο. Δηλαδή, κάποια σχολεία καθορίζονται να πάνε το πρώτο τρίμηνο, κάποια το δεύτερο, κάποια το τρίτο. Έστω και για αυτά τα 8 με 12 μαθήματα που μπορεί να προκύψουν μέσα σε αυτό το τρίμηνο, είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι καλό. Ακόμα και αν κάνει μισή ώρα να πάει, προφανώς και δεν είναι. Εγώ θεωρώ ότι σε μια χώρα που γύρω-γύρω έχουμε θάλασσα πρέπει να μαθαίνουμε από το σχολείο να κολυμπάμε. Απλά μου κάνει εντύπωση μήπως ανακοινώνουμε προγράμματα και μαθήματα που δεν μπορούμε στην πραγματικότητα να τα κάνουμε. Δηλαδή, άμα είναι να κάνει κολύμβηση στο θρανείο το παιδί, είναι ζήτημα αν μαθαίνει κολύμβηση. Προφανώς και δεν το συζητάμε. Ναι. Θα σας δώσω να καταλάβετε όμως ότι τα 1.600 λειτουργικά κενά, το λιγότερο που υπάρχουν σήμερα, γίναν 548 προσλήψεις, οπότε σημαίνει ότι πάνω από 1.000 συνάδελφοι δεν θα είναι στη θέση τους. Οπότε σημαίνει ότι τόσα και τόσα παιδιά και τμήματα θα είναι σήμερα χωρίς καθηγητή φυσικής αγωγής. Μάλιστα. Επίσης, 26 Σεπτεμβρίου είναι η μέρα σχολικού αθλητισμού. Ναι. Με ανακοίνωσή της η κυρία Υπουργός είπε πως λογικά στις 25, αν καταφέρουμε, θα προσπαθήσουμε να έχει γίνει η δεύτερη φάση. Άρα είναι πολύ πιθανό να γίνει σχολική μέρα αθλητισμού χωρίς να υπάρχουν γυμναστές στα σχολεία φυσικής αγωγής. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Και επίσης είναι και άλλα τα προβλήματα. Γρήγορα θα σας το αναφέρω ότι είχαμε εξαγγελίες για ίσοτόμα στον νηπιαγωγείο από την κυρία Κεραμέως το 2022. Έχει μπει στο σιρτάρι, δεν ξέρουμε το λόγο. Τα αγγλικά τότε μπήκανε. Ναι. Εμείς δεν μπήκαμε ποτέ. Παράλληλα τρέχει πρόγραμμα. Σοβαρό μάθημα γυμναστικής κάνουμε στα σχολεία. Κοιτάξτε να δείτε. Τώρα πάλι θέλω να είμαι δίκαιος. Είναι όπως σε όλες τις δουλειές. Υπάρχει ο καλός αστυνομικός, υπάρχει ο καλός πέρα γιατρός. Πέρα τον καλό κακό δάσκαλο και καθηγητή, έχουμε τα εργαλεία για να κάνουμε σοβαρό μάθημα γυμναστικής. Χαίρομαι γιατί δείχνετε ότι είστε γνώστης. Πολλές φορές πολλοί συνάδελφοι μεταφέρουμε το υλικό το οποίο έχουμε αγοράσει εμείς οι ίδιοι. Μάλιστα. Μεταφέρουμε το υλικό. Άμα δείτε τα αυτοκίνητα ενός καθηγητή φυσικής αγωγής, το αυτοκίνητο κατά τη διάρκεια της χρονιάς, νομίζετε ότι είναι αποθήκη. Σε πολλές περιπτώσεις μεταφέρουμε μπάλες, μπαλάκια, ρακέτες, φανελάκια. Και βέβαια είναι πολύ σημαντικό ότι πολλοί σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων ανταποκρίνονται στο κάλεσμά μας σε συνδυασμό με αρκετούς διευθυντές και μας βοηθούν από την αρχή του σχολικού έτους ή πριν ξεκινήσει, γιατί όταν θα πάμε στις 5 Οκτώβρη, στις 10 Νοέμβρη, αργότερα στην 5η φάση το Φεβρουάριο, είναι δύσκολο να μάθουμε τα παιδιά. Και ξέρετε ποιο είναι το ερώτημα των παιδιών? Κύριε, γιατί δεν έχετε έρθει από την αρχή στο σχολείο να μας κάνετε μάθημα? Σας ευχαριστώ πολύ. Τι πρέπει να τους απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ για την συζήτηση και την επικοινωνία και την ανάδειξη των προβλημάτων. Και για να κλείσω, για να ξέρετε ότι εμείς είμαστε σε απελπισία και σε σχέση με τους διορισμούς, γιατί πολλοί συνάδελφοι συνταξιοδοτούνται και πολύ περισσότεροι θα συνταξιοδοτούν τα επόμενα 2 χρόνια. Δεν γίνεται σύσταση νέων οργανικών. Έχουμε ελάχιστους διορισμούς και πολλές περιοχές, ειδικά ψηλά Θεσσαλονίκη, Βόλος, είναι μπουκωμένες από το σύστημα και δεν γίνεται ούτε ένας διορισμός. Αλλά ούτε και στην Αθήνα. Οι περισσότεροι διορισμοί γίνονται στην επαρχία και κυρίως σε νησιά που είναι δύσκολο κάποιος συνάδελφος να πάρει την απόφαση να βρει σπίτι, να μείνει, να μεταναστεύσει, γιατί όλα αυτά. Δεν διοριζόμαστε σε νεαρή ηλικία. Βέβαια. Οπότε σημαίνει ότι έχουμε 2 παιδιά ο ένας, 3 παιδιά ο άλλος και θα πρέπει ξαφνικά στα 45-50 μας, με 2 μεταπτυχιακά, με αγγλικά, με τα πάντα, να πάρουμε την απόφαση να φύγουμε μακριά από την οικογένειά μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Και ξεκινάνε και άλλα προβλήματα οικονομικά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Στέφανος Λαδικός, πρόεδρος Πανελλήνιας Ένωσης Αναπληρωτών Φυσικής Αγωγής. Φύγαμε για διαφημίσεις και επιστρέφουμε αμέσως μετά εδώ στα Παραπολιτικά και στο Πρώτο Πρωινό.